Σε μια μεγάλη επίδειξη δύναμης, η οποία πραγματοποιήθηκε σε πολλά και διαφορετικά πεδία δράσης, προχώρησε σήμερα η Ρωσία, θέλοντας να δείξει σε όλο τον κόσμο ότι ήταν, είναι και θα παραμείνει μία από τις υπερδυνάμεις αυτού του πλανήτη που πάντα θα έχει σημαίνοντα ρόλο στα τεκτενόμενα. Η αρχή έγινε φυσικά με την έναρξη της Συνόδου Κορυφής των BRICS που διεξάγεται στην πόλη Καζάν της Ρωσίας, με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν σε ρόλο οικοδεσπότη να καλωσορίζει τους εκλεκτούς προσκεκλημένους του που καταφτάνουν ο ένας μετά τον άλλο, με την αρχή να κάνει η πρόεδρος της νέας αναπτυξιακής τράπεζας, κυρία Ντίλμα Ρούσεφ, την οποία και υποδέχτηκε ο Ρώσος πρόεδρος στο παλάτι του κυβερνήτη, και στη συνέχεια να έχουμε την άφιξη του Ινδού πρωθυπουργού Ναρέντρα Μόντι, την οποία ακολούθησαν συζητήσεις ανάμεσα στις δύο πλευρές στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής, οι οποίες διεξήχθησαν σε άριστο κλίμα, καταρρίπτοντας παντελώς μία και για πάντα το αφήγημα της Δύσης περί απομόνωσης της Μόσχας από τη διεθνή σκηνή. Φυσικά ακολούθησε και η άφιξη του Νοτιοαφρικανού Προέδρου Σίριλ Ραμαφόσα, που θα παραδώσει την προεδρία των BRICS στον Βλαντιμίρ Πούτιν και με τον οποίο ο Ρώσος πρόεδρος επίσης συζήτησε, λέγοντας ότι συνεργαστήκαμε στενά με τους νοτιοαφρικανούς φίλους μας για να συμφωνήσουμε σχετικά με τον τρόπο θέσπισης της κατηγορίας των κρατών εταίρων. Οι αρμόδιες υπηρεσίες των χωρών μας αλληλεπιδρούν στο χρηματοοικονομικό τομέα προκειμένου να επεκτείνουν τη χρήση των εθνικών νομισμάτων σε αμοιβαίους διακανονισμούς και να δημιουργήσουν το δικό τους ανεξάρτητο σύστημα πληρωμών. Αυτό κι αν είναι επίδειξη δύναμης. Δημιουργία ανεξάρτητου συστήματος πληρωμών. Η ταφόπλακα της δυτικής ηγεμονίας. Αυτή τη στιγμή μάλιστα έχει καταφτάσει στο Καζάν και ο Κινέζος πρόεδρος, όπως μπορούμε να δούμε στο βίντεο που αναρτήθηκε μόλις πριν από λίγα λεπτά. Αλλά η Σύνοδος Κορυφής των BRICS στο Καζάν ήταν μόνο το ένα σκέλος, καθώς η Ρωσία φρόντισε να κάνει αισθητή την παρουσία της και σε άλλα πεδία, όπως είπαμε, και ένα από αυτά ήταν η θάλασσα της Ιαπωνίας, στην οποία και πέταξαν σήμερα δύο στρατηγικά βομβαρδιστικά του Πόλεφ 95MS, συνοδευόμενα μάλιστα από μαχητικά αεροσκάφη Sukhoi 30 SM, προκαλώντας τρικυμία και στέλνοντας ένα ακόμα μήνυμα ρωσικής δύναμης. Αλλά η ρωσική πλευρά δεν σταμάτησε εκεί. Σήμερα, η μέρα έναρξης συνόδου, προχώρησε και σε άσκηση των στρατηγικών πυράβλων Yards, οι οποίοι και βγήκαν από τα σιλό τους και αναπτύχθηκαν σε θέσεις μάχης, διανύοντας αποστάσεις έως και 100 χιλιόμετρων. Έναρξη συνόδου κορυφής με ηγέτες και αντιπροσωπείες από όλο τον κόσμο, διεξαγωγή πτήσης στρατηγικών βομβαρδιστικών πάνω από τα διεθνή ύδατα της θάλασσας της Ιαπωνίας και πυρηνική άσκηση των στρατηγικών πυραυλικών συστημάτων Yards. Αν αυτή δεν είναι μια ημέρα επίδειξης δύναμης της ρωσικής αρκούδας, που σίγουρα δεν είναι απομονωμένη, τότε ποια είναι?